Σχεδόν 5 εκατομμύρια ευρώ είναι το οικονομικό όφελος της εγκληματικής οργάνωσης που πλαστογραφούσε διαβατήρια και ταυτότητες και διακινούσε παράνομα μετανάστες μέσω αεροπορικών πτήσεων. Οι συνομιλίες των μελών του κυκλώματος είναι αποκαλυπτικές. Καλωστημένη φάμπρικα διακίνησης μεταναστών με πλαστά ταξιδιωτικά έγγραφα κατάφεραν να ξυλώσουν οι αστυνομικές αρχές. 23 άτομα συνελήφθησαν, ανάμεσά τους και ο αρχηγός της εγκληματικής οργάνωσης. Το παράνομο οικονομικό όφελος αγγίζει τα 4.865.000 ευρώ. Έφτιαχναν πλαστά διαβατήρια και ταυτότητες και συνόδευαν τους μετανάστες στα αεροδρόμια. Όταν οι πελάτες κατάφερναν να μπουν στην πτήση που ήθελαν, τραβούσαν βίντεο που έστελναν στους διακινητές, είτε ως απόδειξη ότι όλα πήγαν καλά, είτε για να τα χρησιμοποιήσουν ως διαφήμιση τα μέλη του κυκλώματος. Οι τηλεφωνικές συνομιλίες μεταξύ τους είναι αποκαλυπτικές. Αν μπει ο στο αεροπλάνο, συνεχίζεις πίσω του κι εσύ. Αν δεν μπει, εσύ πρέπει να οπισθοχωρήσεις. Και αν δείτε αστυνομία ή ασφάλεια, πάλι να κάνετε πίσω. Φύγετε. Εντάξει. Αν δείτε κανέναν αστυνομικό να κοιμάται όρθιος ή να μην προσέχει, πες το να μπει μέσα με το Group 3. Τα μέλη που έκαναν τις πλαστογραφίες λειτουργούσαν με σύγχρονη τεχνική υποδομή, διαθέτοντας ακόμη και εξειδικευμένες ηλεκτρονικές εφαρμογές. Ο τιμοκατάλογος που είχαν ξεκινούσε από τα 600 με 700 ευρώ για ακτοπλοϊκή μεταφορά και έφτανε έως τις 8.000 ευρώ για τις αεροπορικές πτήσεις. Εγώ σου είπα ότι η καλύτερη βοήθεια που μπορώ να σου κάνω είναι 4.000 γιατί δεν έχει διαβατήριο. Είναι πολλά τα 4.000 ρε. Δεν είναι. Οι Σύριοι πληρώνουν 6.000. Αν είχε το διαβατήριό του θα το έκανα με 3.500-3.200 εκεί. Έδιναν ακόμη και συμβουλές στους μετανάστες για το πώς να συμπεριφερθούν στο αεροδρόμιο, προκειμένου να μην κινήσουν υποψίες. Επειδή σε είδα λίγο ταραγμένο να είσαι ψύχρεμος, θα ήθελα από εσένα να ζήσεις τη στιγμή. Είναι μια παράσταση και πρέπει να την τελειώσουμε. Θα επιλέξεις μεταξύ των δύο υπαλλήλων το μικρότερο σε ηλικία. Οι αρχές εξιχνίασαν μέχρι στιγμής 558 παράνομες μεταφορές αλλοδαπών, ενώ αναζητούν άλλα 26 μέλη του κυκλώματος.